Ο σκύλος περπατάει μαζί μας τουλάχιστον 30.000 χρόνια. Έχει εξελιχθεί να μπορεί να διαβάζει τις μικροεκφράσεις στο πρόσωπό μας. Συντονίζεται στη γλώσσα του σώματός μας σε χρόνο 0. Μυρίζει τις φερομόνες, τις ορμόνες του στρες που εκπέμπουμε. Και από τον τόνο της φωνής μας καταλαβαίνει και τις ενεργειακές μας μεταβολές. Οπότε η αλήθεια που κανείς δεν λέει είναι ότι όταν κάνεις multitasking, ο σκύλος σου το ξέρει και σε αντιμετωπίζει σαν απρόβλεπτο και αναξιόπιστο ηγέτη. Καταστρέφεις τη σχέση. Το ίδιο όμως ακριβώς συμβαίνει και με έναν άνθρωπο ο οποίος λειτουργεί σε άλλους ρυθμούς, έτσι, γιατί όλοι οι άνθρωποι δεν κάνουν πολλά πράγματα συγχρόνως. Είναι άλλοι που το κάνουν και άλλοι οι οποίοι έχουν μάθει να αφοσιώνονται στη στιγμή, στο ένα πράγμα που έχουν. Οπότε και αυτούς τους ανθρώπους τους μπερδεύει πάρα πολύ και δεν καταλαβαίνουν τις προθέσεις μας. Παρακολουθείτε ένα επεισόδιο από τη σειρά podcast με τίτλο «Οι δύο άκρες του λουριού» με τον Σταμάτη Βορώνο και την Ελισάβετ Πετρίδου. Καλησπέρα Ελισάβετ, καλησπέρα αγαπημένοι ακροατές. Καλησπέρα Σταμάτη, καλησπέρα σε όλους. Ένα καινούριο επεισόδιο του podcast «Οι δύο άκρες του λουριού» ετοιμάζεται να ξεκινήσει. Ελισάβετ, θέλω να μοιραστώ μια εικόνα μαζί σου. Όχι ιστορία. Εικόνα-ιστορία. Εικονοϊστορίες. Βγαίνω με ένα φίλο μου για φαγητό και όλη την ώρα που τρώγαμε, ο φίλος μου δεν ξεκόλλησε τα μάτια του από το κινητό του. Γύρναγε, μου έκανε μια ερώτηση και την ώρα που ξεκίναγα την απάντηση, τα μάτια του ξαναπηγαίναν στο κινητό και κατέβαινε και σκρολάριζε κτλ. Ένιωσα χάλια και αποφάσισα ότι δεν θα ξαναβγώ μαζί του. Θα του πω ή αφήνεις το μαραφέτη στην άκρη και μιλάμε σαν άνθρωποι ή άστο καλύτερα. Την επόμενη μέρα πάω στο ιατρείο και εμφανίζεται η δεύτερη εικόνα. Έχει κλείσει ραντεβού ένας γνωστός επιχειρηματίας της Χαλκίδας, ο κύριος Ταφ, ο οποίος έχει το σκυλάκι του, τον Νίνο, ένα Μαλτέζ. Ο κύριος Ταφ είναι βιαστικός. Περιμένει στην αίθουσα υποδοχής, ανυπόμονα, κοιτάει το κινητό του, κατεβάζει, στέλνει μηνύματα και όλη αυτή την ώρα που έχει έναν εκνευρισμό και κάνει χιλιάδες πράγματα, ο Νίνο είναι παρόμοια εκνευρισμένος. Γαυγίζει, είναι νευρικός. Το κορμί του είναι σφιγμένο. Αντιδράει άσχημα με οποιονδήποτε περνάει από κοντά του. Ο κύριος Σταφ σηκώνει το κεφάλι του και λέει: «Επιτέλους έρχεται η σειρά μου ή έχουμε αργήσει». Που δεν είχαμε αργήσει. Και κοιτάω τον Νίνο που υπέφερε και συνειδητοποιώ τη συγγένεια αυτής της εικόνας με την προηγούμενη εικόνα που είχα ζήσει εγώ. Όταν δεν σου δίνουν σημασία, όταν δεν συντονίζεται ο άλλος, όταν δεν έχει βλεμματική επαφή, όταν δεν έχει σωματική επαφή, νιώθεις προδομένος. Ο Νίνο λοιπόν, ο σκυλάκος, ένιωθε προδομένος. Και εδώ θέλω να φέρω λοιπόν το μήνυμα, εσύ που έχεις σκύλο και τον αγαπάς, πρόσεξε. Ο σκύλος σου ξέρει. Ξέρει πότε είσαι συντονισμένος σε αυτόν, στις ανάγκες του, στην επικοινωνία του, στο να παίρνεις τα μηνύματα και να τον καθησυχάζεις όταν πρέπει. Και πότε είσαι αλλού, πότε είσαι απόν. Την απουσία σου ο σκύλος τη μετράει. Και θυμίζω σε όλους ότι ο στόχος στη σχέση με το σκύλο μας είναι να είμαστε καλοί ηγέτες. Ο σκύλος σε θαυμάζει, σε αγαπάει, σε λατρεύει σαν έναν ηγέτη που τον εμπνέει. Δεν θέλει αφεντικό ο σκύλος σου, ηγέτη θέλει. Και ο ηγέτης πρέπει να επικοινωνεί. Αυτό που λες Σταμάτη, ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι ισχύει και για τους ανθρώπους. Όπως ένιωσες εσύ με το φίλο σου, νιώθουν και οι άνθρωποι μεταξύ τους, νιώθουν και τα παιδιά όταν δεν τους δίνουμε σημασία. Έχεις την εικόνα στο μυαλό σου που κάποια παιδάκια λένε «Θέλω να με κοιτάς, θέλω να με κοιτάς» όταν κάνω κάτι. Φέρε μια εικόνα. Μια μαμά η οποία βοηθάει το παιδάκι της στα μαθήματα και το παιδάκι της λέει συνέχεια «Μαμά, κοίτα εδώ, αυτό εδώ θέλω» και εκείνη του λέει «Ναι, μισό λεπτό» και μιλάει στο τηλέφωνο. Ή προσπαθεί να απαντήσει σε ένα μήνυμα και το παιδάκι γυρίζει και λέει, είναι μια εικόνα δηλαδή που την έχω δει σε παιδάκια και λέει «Θέλω να με κοιτάς, θέλω να με κοιτάς». Είναι το αντίστοιχο... Απίθανο. Ναι, είναι το αντίστοιχο... Το αμόλυντο παιδικό ένστικτο ζητάει. Το οποίο ξεκάθαρα. Είναι φυσικά, ξέρουμε πολύ καλά ότι τα παιδιά λειτουργούν με το ένστικτο. Οπότε δεν διαφέρουν και πολύ από το σκύλο μας, γιατί και ο σκύλος με το ένστικτο λειτουργεί. Αυτό που νιώθει εκείνη τη στιγμή το παιδί, ότι δεν του δίνεις προσοχή, άσχετα αν είσαι από πάνω του,
είναι αυτό που περιέγραψες ότι νιώθει και ο σκύλος. Πώς λέμε λοιπόν αυτό το φαινόμενο να μην μπορώ να συγκεντρωθώ σε κάτι, αλλά να κάνω χιλιάδες πράγματα ταυτόχρονα και να χάνω το τώρα, το παρόν. Είναι το γνωστό multitasking. Multitasking, το να κάνεις πολλές δουλειές ταυτόχρονα. Ακριβώς. Αυτό λοιπόν θεωρούμε ότι είμαστε πολύ ικανοί να το κάνουμε και μας πρόχνει και η ζωή με τις υποχρεώσεις και την έλλειψη χρόνου να το κάνουμε. Αυτό είναι ένας βασικός παράγοντας που λες, γιατί οι γρήγοροι ρυθμοί, οι απαιτήσεις και ο περιορισμένος χρόνος, δυστυχώς, μας οδηγούν εκεί. Μα εγώ είμαι πολύ έξυπνος, Ελισάβετ. Μπορώ να κάνω πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Γιατί να μην το κάνω? Θα σου πω γιατί. Και εγώ είμαι πολύ έξυπνη και μπορώ να κάνω πολλά πράγματα. Το θέμα, ξέρεις ποιο είναι? Ότι νομίζουμε, μάλλον μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Το αποτέλεσμα δεν θα είναι το ίδιο. Μπορούμε να κάνουμε 2 πράγματα, 3 πράγματα συγχρόνως, αλλά δεν θα δώσουμε την προσοχή μας όπως θα τη δίναμε αν ασχολούμαστε μόνο με ένα πράγμα. Άρα, Είναι βεβαιωμένο? ναι, είναι βεβαιωμένο. Υπάρχει επιστημονική έρευνα πίσω από αυτό που λες? Υπάρχει επιστημονική έρευνα που λέει ότι ο ανθρώπινος εγκέφαλος δεν μπορεί να τρέχει συγχρόνως σε 2 ή 3 εργασίες. Μπορεί Οπότε να τι κάνει? συγκεντρωθεί, μπερδεύεται, πάει από τη μία στην άλλη, ξεκινάει κάτι. Αντί να κάνει multitasking, κάνει task switching. Δηλαδή, αλλάζω από το ένα στο άλλο, φεύγω και πάω σε κάτι άλλο διαφορετικό και αυτό μου παίρνει ώρα, χάνω χρόνο και χάνω και σε απόδοση. Φυσικά, φυσικά. Και μπορεί εγώ να κάνω τον έξυπνο και να λέω ότι τα καταφέρνω καλά, αλλά ο σκύλος μου ξέρει. Σωστά. Απέτυχα. Σωστά. Όσον αφορά για την επιστήμη που λέγαμε πριν, αυτό που αντιλαμβανόμαστε ως multitasking είναι απλά διάσπαση προσοχής. Δηλαδή, όταν ξεκινάμε να κάνουμε μία εργασία, έχουμε ένα στόχο, όσο απλή και είναι αυτή η εργασία. Όταν για οποιοδήποτε λόγο φύγουμε λίγο από αυτό, ας πούμε ότι ξεκινάμε να κάνουμε μία μελέτη, μία έρευνα, να γράψουμε κάτι και εκείνη τη στιγμή χτυπάει ένα μήνυμα στο κινητό και φεύγουμε από αυτό που κάνουμε και απαντάμε στο μήνυμα. Εκείνη τη στιγμή έχουμε μετατοπίσει το στόχο μας. Οπότε φεύγουμε και από τον κανονικό μας στόχο, αυτός που ήταν η αρχική μας εργασία. Με αποτέλεσμα και χρόνο να χάνουμε και να χάσουμε και τον ηρμό μας από αυτό που κάναμε πριν. Άρα χρειαζόμαστε περισσότερο χρόνο για να επανέλθουμε στην προηγούμενη εργασία. Το θεωρώ πολύ σημαντικό αυτό που λες και το να φωτίσουμε τα αρνητικά του multitasking. Έχω χάσει πολλά χρόνια με αυτό. Από μικρός άκουγα την ιστορία του μεγάλου Ναπολέοντα που μπορούσε να υπαγορεύει σε 4 γραφείς ταυτόχρονα απαντήσεις προς τους διάφορους πρέσβεις και αυτοκράτορες. Και προσπαθούσα κι εγώ με αυτή την ναπολεόντια αίσθηση μεγαλείου να κάνω διάφορα πράγματα και κατάλαβα πολύ πολύ αργότερα πόσο έχανα σε βάθος. Νευρολογικά υπάρχει εξήγηση και λέμε ότι όταν κάνεις multitasking, φορτώνεις πολύ τον προμετωπιαίο φλοιό, το τμήμα αυτού του εγκεφάλου που γίνεται αυτές οι εργασίες. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να αυξηθεί η κορτιζόλη, η ορμόνη του στρες, και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να μειωθεί η δραστηριότητα στον υπόκαμπο, που εκεί γίνεται η μνήμη και η μάθηση. Λειτουργείς λοιπόν λιγότερο από το καλό σου, σε χειρότερες συνθήκες. Ενώ ψυχολογικά έρχεται η εξάντληση, φτάνεις στα όρια σου και νιώθεις κουρασμένος, μειώνεται η ικανότητα για βαθιά εργασία και έχεις αύξηση της αγχώδους διαταραχής. Σιγά σιγά. Επίσης όλο αυτό έχει το αποτέλεσμα να μειώνει το IQ σου. 10 με 15 μονάδες, όσο δηλαδή θα ήταν αν ήσουν άυπνος. Και αυτά είναι από το Πανεπιστήμιο του Στάνφορντ και του Μίσιγκαν με τον δόκτορα Μέιερ. Υπάρχουν μελέτες. Επίσης, αυτή η πνευματική κόπωση που λες, η οποία λόγω του άγχους μεταφράζεται και σε σωματική, σε οδηγεί σε λάθη, έτσι. Γιατί όταν χάνεις τη συγκέντρωσή σου, είναι πολύ πιο εύκολο να κάνεις λάθος σε αυτό που έχεις ξεκινήσει, από ότι αν είσαι προσιλωμένος σε αυτό. Ακόμα και σε απλές εργασίες καθημερινές. Story of my life. Ποτέ δεν έγραφα σωστά τις ασκήσεις στα μαθηματικά, τα έκανα βιαστικά, γρήγορα, με άλλα πράγματα στο μυαλό μου και πάντα είχα λάθη. Ναι, ναι, έτσι είναι. Τώρα όμως που ο στόχος μου, ο στόχος ζωής είναι η σχέση με το σκύλο, γιατί τη θεωρώ πολύτιμη. Ο σκύλος είναι ένας καθρέφτης που σου φέρνει ό,τι σε βασανίζει και ό,τι δεν σου λειτουργεί καλά, στο καθρεφτίζει και σου δίνει την ευκαιρία να το διορθώσεις.
πέρα από όλα τα άλλα ωραία που μας προσφέρει, την αυτοπεποίθηση, την αγάπη, να πλημμυρίζουμε οξυτοκίνη, να νιώθουμε ένα θετικό σπιν στην ημέρα μας, όσο σκατά και να πηγαίνει, όταν αυτή η ουρίτσα κουνιέται και μας υποδέχεται χαρούμενα. Λέω λοιπόν, ο σκύλος περπατάει μαζί μας τουλάχιστον 30.000 χρόνια. Έχει εξελιχθεί να μπορεί να διαβάζει τις μικροεκφράσεις στο πρόσωπό μας. Συντονίζεται στη γλώσσα του σώματός μας σε χρόνο 0. Μυρίζει τις φερομόνες, τις ορμόνες του στρες που εκπέμπουμε. Και από τον τόνο της φωνής μας καταλαβαίνει και τις ενεργειακές μας μεταβολές. Οπότε η αλήθεια που κανείς δεν λέει είναι ότι όταν κάνεις multitasking, ο σκύλος σου το ξέρει και σε αντιμετωπίζει σαν απρόβλεπτο και αναξιόπιστο ηγέτη. Καταστρέφεις τη σχέση. Παράδειγμα, όταν πηγαίνεις στο σκύλο σου μια βόλτα, βγάζεις το σκύλο σου στο πάρκο, αλλά κοιτάς το κινητό σου και λίγο το Instagram να δεις τι γίνεται, χάνεις εκείνη την ώρα τα σήματα επικοινωνίας του σκύλου. Ο σκύλος σου στέλνει σήματα, κουνάει την ουρά του, τα αυτιά του, παίρνει στάση σώματος που έχουν στόχο να πούνε «Έλα εδώ να δεις κάτι ενδιαφέρον, για να σταματήσουμε λίγο το ρυθμό, για να πάμε πιο γρήγορα γιατί μπροστά κάτι μυρίζομαι». Εσύ τα χάνεις όλα αυτά. Δεν βλέπεις τον άλλο σκύλο που έρχεται. Με αποτέλεσμα μία σύγκρουση. Ο σκύλος τι μαθαίνει? Ότι αυτός ο άνθρωπος δεν με προστατεύει. Πρέπει εγώ να το κάνω. Αρχίζει αυτό που λέμε αντιδραστικότητα. A dachshund brings a little ray of light. A Labrador makes the shadows take flight. From the fearful eyes to the smile so wide. Healing power only dogs provide. Είναι απίθανο πώς μπορεί να δεις ένα σκύλο νευρικό και πολλές φορές εγώ γυρνάω και λέω, τελευταία το έκανα σε μια πελάτησα, ήταν γιατρός, πνευμονολόγος, συνταξιούχος και το σκυλάκι της έλεγε «Προσοχή, είναι πολύ νευρικό και αυτό και κάνει και είναι απρόβλεπτο». Και... ήτανε σε ένα ρυθμό η ίδια επί 10 του φυσιολογικού ανθρώπου. Οπότε της λέω «Μήπως έχει πάρει από εσάς, είστε λίγο νευρικοί?» Λέει ναι, πού το καταλάβατε? Σαν και εμένα ακριβώς είναι. Ο σκύλος συντονίζεται. Δώσ' του λοιπόν την ευκαιρία να αλληλεπιδράσει και να νιώσει την ηρεμία. Για να γυρίσω στο παράδειγμα του Νίνο, το σκυλάκι στην αίθουσα υποδοχής, που ήταν μέσα στο άγχος, μέσα στην αγχούρα, μέσα στην νευρικότητα, μέσα στην αντιδραστικότητα, που ο κηδεμόνας του δεν ασχολιόταν και έκανε χιλιάδες πράγματα και έβγαζε νευρικότητα ο ίδιος, τι θα μπορούσε να κάνει αυτός ο άνθρωπος? Θα μπορούσε να κλείσει το κινητό του, να κουμπίσει το χέρι του πάνω στο κορμί του σκύλου και να του πει «Έλα αγόρι μου, όλα είναι καλά». Να του δώσει το χρόνο να ηρεμήσει στον καινούριο αυτό χώρο, να του στείλει μηνύματα ότι δεν μας απειλεί κανένας, όλα είναι καλά, και τότε και ο σκύλος θα ηρεμούσε, θα καθόταν καλά, θα συνεργαζόταν καλύτερα μαζί μας, θα πήγαινε δηλαδή χέρι-πόδι το πράγμα, αλυσίδα. Τι μήνυμα λοιπόν θέλω να δώσω εγώ για τον ακροατή μας, για τον κηδεμόνα του σκύλου? Γιατί πάντα ο στόχος μου είναι να βοηθήσω τους σκύλους εκεί έξω. Και μετά θα σου παραδώσω τα ενία, Ελισάβετ, για να βοηθήσεις και τον άνθρωπο. Γιατί όταν εμείς σταματάμε το multitasking, δεν είναι μόνο ότι κάνουμε το σκύλο μας ευτυχισμένο, είναι ότι γινόμαστε και εμείς πιο ευτυχισμένοι. Πολύ σωστά, Λοιπόν, Σταμάτη. η άσκηση που δίνω. Αφιέρωσε 20 λεπτά την ημέρα μόνο με το σκύλο σου. Η προσοχή σου να είναι εκεί. Όχι τηλέφωνο, όχι σκέψεις για δουλειά, μόνο εσείς οι δύο. Παίζετε ένα παιχνιδάκι. Κοιτάς πώς ανεβαίνει η ενέργειά του. Πετάς το παιχνίδι να στο φέρει την κατάλληλη στιγμή. Τον επιβραβεύεις με ενθουσιασμό όταν στο φέρει. Κάνεις μια 20 λεπτή σύνδεση. Είσαι εκεί για αυτόν. Κάνε το κάθε μέρα και παρακολούθησε τη βδομάδα τη διαφορά του. Γιατί, άκου μια μεγάλη αλήθεια, ο σκύλος σου δεν θέλει 2 ώρες από το 50% του εαυτού σου. Θέλει 20 λεπτά από το 100%. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο, Σταμάτη. Η ώρα σου λοιπόν, Ελισάβετ. Ωραία, λοιπόν. Αυτό που περιέγραψες για το σκύλο που νιώθει νευρικότητα όταν κάνουμε πολλά πράγματα συγχρόνως, είναι απόλυτα φυσιολογικό. Όλοι μας, αν προσέξουμε το σκύλο μας, θα δούμε ότι κάνει ένα πράγμα τη φορά. Αυτό καταλαβαίνει. Όταν είναι να φάει, θα φάει. Όταν είναι να βγει βόλτα, θα βγει βόλτα.
Όταν είναι να παίξει, θα παίξει και όταν είναι να κοιμηθεί, θα κοιμηθεί. Επομένως, το να βλέπει εμάς να ξεκινάμε να παίξουμε λίγο μαζί του και μετά να σταματάμε και να μιλάμε, τον μπερδεύει αφάνταστα. Γιατί δεν καταλαβαίνει εκείνη τη στιγμή ποιες είναι οι προθέσεις μας. Οπότε δεν ξέρει τι πρέπει να κάνει. Το ίδιο όμως ακριβώς συμβαίνει και με έναν άνθρωπο ο οποίος λειτουργεί σε άλλους ρυθμούς, έτσι, γιατί όλοι οι άνθρωποι δεν κάνουν πολλά πράγματα συγχρόνως. Είναι άλλοι που το κάνουν και άλλοι οι οποίοι έχουν μάθει να αφοσιώνονται στη στιγμή, στο ένα πράγμα που έχουν. Οπότε και αυτούς τους ανθρώπους τους μπερδεύει πάρα πολύ και δεν καταλαβαίνει τις προθέσεις μας. Μπορεί πάρα πολύ εύκολα να γίνει μια παρεξήγηση ανάμεσα σε δύο ανθρώπους, όταν ο ένας είναι προσφυλωμένος σε αυτόν, στον άνθρωπο που είναι μαζί του, και ο άλλος ασχολείται και με άλλα πράγματα. Δεν μπορεί να καταλάβει εκείνη τη στιγμή αν όντως είναι κάτι σοβαρό και πρέπει να ασχοληθεί με αυτό, ή αν έχει βαρεθεί ο άλλος, ή αν δεν τον ενδιαφέρει η παρέα του. Οπότε η σχέση με το σκύλο επηρεάζεται από εμάς, αλλά το ίδιο επηρεάζεται και η σχέση με τους ανθρώπους. Άρα λοιπόν πρέπει και εμείς να είμαστε πολύ προσεκτικοί σε αυτό. Οπότε αν αρχίσουμε με το σκύλο μας και μετά ή και παράλληλα το κάνουμε και με τους φίλους μας αυτό, αρχίζουμε και χτίζουμε καλύτερες σχέσεις. Και αρχίζουμε και χτίζουμε και καλύτερη ισορροπία με τον εαυτό μας. Γιατί όπως είπες και εσύ πριν, το να ασχολούμαστε με πολλά πράγματα μπορεί να φαίνεται στην αρχή αποδοτικό, αλλά δεν μας βοηθάει σε τίποτα. Και ο κυριότερος παράγοντας, ο οποίος αργότερα φαίνεται ότι έχει επιδράσει αρνητικά, είναι το άγχος. Με το να κάνουμε περισσότερα πράγματα, έχουμε άγχος για να τα τελειώσουμε και μετά έχουμε άγχος για τα υπόλοιπα που θα κάνουμε. Οπότε αυτό, ξέρεις, πάει μακριά. Συνεχίζεται με αποτέλεσμα να είμαστε σε ένα μόνιμο άγχος. Άρα λοιπόν, τι πρέπει να κάνουμε εκτός από τη σχέση με το σκύλο μας, τι πρέπει να κάνουμε εμείς σαν άνθρωποι και τι πρέπει να κάνουμε και στη σχέση με τους άλλους. Αφενός, όταν είμαστε με κάποιον άλλον, να είμαστε μαζί του. Να του δίνουμε προσοχή, να τον ακούμε, να τον προσέχουμε, να καταλαβαίνει ότι εκείνη τη στιγμή είμαστε μαζί του. Δεν είναι και τόσο τραγικό να αφήσουμε για λίγο στην άκρη το κινητό, να το κλείσουμε τελείως ή μην απαντήσουμε σε ένα μήνυμα, σε ένα τηλέφωνο. Είναι πολύ πιο σημαντικό ο άνθρωπος που είναι μαζί μας να νιώθει ότι έχει την προσοχή μας. Μου φέρνεις τώρα στο μυαλό και τα κύτταρα, τους νευρώνες καθρέφτες που έχει ο εγκέφαλος και οι οποίοι μας κάνουν να παίρνουμε λίγο τη στάση του συνομιλητή μας για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε πώς νιώθει. Και όταν δύο άνθρωποι που συζητάνε συμφωνούν, αρχίζουν και έχουν ο ένας περίπου τη στάση του άλλου. Ενώ όταν διαφωνούν, ο ένας κάνει πίσω, σταυρώνει τα χέρια και αυτό βοηθάει στο να κάνεις καλύτερη την επικοινωνία. Πολύ σωστά. Επίσης, το να μην ασχολούμαστε με πολλά πράγματα συγχρόνως, όσον αφορά την εργασία μας, βοηθάει στην απόδοσή μας. Μπορεί να πιστεύουμε ότι όταν είμαστε σε ένα εργασιακό περιβάλλον, όσο πιο πολλά κάνουμε, τόσο πιο ικανοί θα φανούμε. Αυτό λειτουργεί ανάποδα, αντίστροφα. Γιατί όπως είπαμε, θα κάνουμε λάθη, θα δημιουργήσουμε άγχος στον εαυτό μας, θα δημιουργήσουμε άγχος και στους άλλους, γιατί αν δουλεύουμε με μια ομάδα και προσπαθούμε να την πιέσουμε να κάνει πολλά πράγματα συγχρόνως, δεν μπορεί να λειτουργήσει αυτό. Οπότε θα μεταφέρουμε το άγχος και στους άλλους, με αποτέλεσμα τίποτα να μην πάει καλά, να χάσουμε τον αρχικό μας στόχο. Οπότε τι να κάνω για να είμαι πιο εστιασμένος στη δουλειά μου? Η λύση δεν είναι να δουλεύεις περισσότερο, είναι να δουλεύεις καλύτερα. Και αυτό πώς θα γίνει? Με το να επιλέξεις ποια εργασία είναι σημαντική, ποια είναι επίγουσα εργασία. Επομένως, να ασχοληθείς πρώτα με αυτή. Και όταν λέμε να ασχοληθείς με αυτή, θα κάνεις ένα πράγμα τη φορά. Να σου πω την άσκηση Πομοντόρο. Να μου πεις την άσκηση Πομοντόρο. Λοιπόν, η άσκηση Πομοντόρο πήρε το όνομά της από ένα ρολογάκι, χρονόμετρο κουζίνας που υπήρχε στα νοικοκυριά παλιότερα, που συνήθως ήταν σε σχήμα και χρώμα ντομάτας. Και το έβαζες για 10 λεπτά για να βράσεις το αυγό ή να κάνεις μια σάλτσα. Από εκεί πήρε το όνομά της. Η άσκηση Πομοντόρο. Τι κάνεις? Βάζεις το ρολογάκι για 10 λεπτά και αφοσιώνεσαι στη μία δουλειά που θες να κάνεις. Έχω να γράψω μία επιστολή, έχω να διαβάσω ένα βιβλίο. 10 λεπτά δεν θα κοιτάξω ούτε κινητό, ούτε θα απαντήσω τηλέφωνα, μηνύματα, δεν θα σηκωθώ να βάλω καφέ να γίνει τίποτα. Θα είμαι εκεί. Και αν αρχίσει και πειθαρχεί το μυαλό σου σε αυτό, ρέει η δουλειά, τρέχει. Και αν πετύχει, μπορείς να βάλεις το ρολογάκι άλλο ένα 10 λεπτό άμα θέλεις. Αλλά αυτό βοηθάει στο να είσαι εστιασμένος. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Όπως επίσης κάτι άλλο καλό που μας βοηθάει να ξεφεύγουμε από το να ασχολούμαστε με πάρα πολλά πράγματα, είναι να ορίσουμε προτεραιότητες. Να δούμε τι πρέπει να γίνει άμεσα,
Έτσι ώστε να μην πάει το μυαλό μας σε διάφορα πράγματα και λέμε ότι ναι, πρέπει να κάνω αυτό, αλλά μετά πρέπει να κάνω και το άλλο και δεν ξέρω αν θα προλάβω. Να ορίσουμε προτεραιότητες και να πούμε ότι αυτό θα το κάνουμε σήμερα ή θα το κάνουμε την επόμενη ώρα. Το απόγευμα θα κάνουμε κάτι άλλο, έτσι ώστε να μπορούμε κι εμείς και να λειτουργήσουμε πιο ήρεμα και να έχουμε και ξεκάθαρο στόχο, όπως είπαμε, για το τι ασχολίες έχουμε να κάνουμε. Θαυμάσια. Και να προσθέσω κάτι ακόμα. Σε όλα αυτά που είπαμε, θα αφαιρούμε τους πειρασμούς, έτσι. Δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε να κάνουμε κάτι και να έχουμε ανοιχτή την τηλεόραση ή δεν μπορούμε να έχουμε το κινητό μας ανοιχτό και να ακούμε τα μηνύματα που χτυπάνε συνέχεια. Είναι και αυτό πάρα πολύ βασικό. Πολύ ωραίο. Δεν θέλουμε να πετύχουμε την τελειότητα. Δεν θέλουμε να είμαστε μόνο μπλοκ και να κάνουμε μόνο ένα πράγμα σαν βουδιστές μοναχοί κάθε φορά. Αλλά έχουμε φτάσει σε φοβερά επίπεδα πολυδιάσπασης. Οπότε η Ελισάβετ μας δίνει τις συμβουλές πώς να αρχίσουμε λίγο να το περιορίζουμε και να συγκεντρωνόμαστε περισσότερη ώρα σε αυτό που κάνουμε. Και ο Σταμάτης μας λέει πως αυτό θα βοηθήσει τη σχέση με το σκύλο μας. Αγαπημένοι ακροατές, ελπίζω να χαρήκατε αυτό το επεισόδιο του podcast «Οι δύο άκρες του λουριού». Αν έχετε έναν φίλο σας που πάσχει από πολυδιάσπαση και νομίζετε ότι θα τον ωφελήσει, μοιραστείτε το επεισόδιο μαζί του, μεγαλώστε την παρέα μας, βοηθήστε να νιώσουν περισσότεροι σκύλοι καλά Και περισσότεροι άνθρωποι καλά. και περισσότεροι άνθρωποι καλά. Περιμένουμε σχόλια, περιμένουμε μηνύματα. Τι πήγε καλά με την προσπάθεια συγκέντρωσης και τι πήγε καλά στη σχέση με το σκύλο. Ελισάβετ, ευχαριστώ πολύ για την όμορφη παρέα σου. Εγώ σε ευχαριστώ, Σταμάτη. Ήταν ακόμα ένα επεισόδιο από τις δύο άκρες του λουριού με το Σταμάτη Σβορώνο. Και την Ελισάβετ Πετρίδου. Σας ευχαριστούμε που είσαστε κοντά μας. Καλό βράδυ. Dogs mend hearts with furry embrace. In the vet's world, it's a happier place. From puppy barks to